αποφάσισα να σας αναφέρω κάποια στοιχεία γι' αυτό. Από το 2002, το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών έχει ξεκινήσει μία έρευνα και έχει μέχρι στιγμής καταλήξει με πλήρη τεκμηρίωση ότι η νεκρή του Πολυτεχνείου σύμφωνα με την έρευνα ήταν 24, αλλά η έρευνα συνεχίζεται. Επίσης, θα σας αναφέρω κάποια αποσπάσματα από το πόρισμα του Τσεβά, του εισαγγελέα, ο οποίος ανέλαβε την έρευνα για τα γεγονότα, όλα τα γεγονότα, τα σχετικά με την εξέγερση των φοιτητών στο Πολυτεχνείο. Η έκθεση του Τσεβά ξεκίνησε το 1974. Είναι γραμμένη βέβαια στην καθαρέμουσα, εγώ θα τη μεταφέρω στη δημοτική για να σας διευκολύνω. Το 1972 είχαν διεξαχθεί εκλογές στους φοιτητικούς συλλόγους των Αθηνών, στις οποίες αναδείχθηκαν εκπρόσωποι άσχετοι και εξαίρετοι προς την αληθινή βούληση των φοιτητών. Οι φοιτητές λοιπόν ζητούσαν αδιάδυτες εκλογές, αλλά ο Υπουργός Παιδείας τις ανέβαλε διαρκώς. Στις συνελεύσεις της Τετάρτης, 14 Ενδεκάτου του 1973, αποφασίζουν αποχή. Μέχρι τότε δεν υπήρχε καμιά ιδέα στο μυαλό των φοιτητών για πολιτική εκμετάλλευση των γεγονότων. Ο αρχηγός της αστυνομίας ζήτησε από τον Βρίτανη να επιτρέψει στους αστυνομικούς να διώξουν τους φοιτητές. Εκείνος αρνείται επικαλούμενος του πανεπιστημιακό άσυλο και το ενδεχόμενο της αιματοχυσίας. Οι φοιτητές μένουν σταθεροί στην απόφασή τους. Η αστυνομία απρακτεί και αδιαφορεί για τη διείσδυση ξένων επιρροών, επιβλαβών για το σπουδαστικό κίνημα. Εκπρόσωποι της αριστεράς διασταυρώνονται με πράκτορες της ΚΙΠ, δηλαδή της Κεντρικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, μέσα στο Πολυτεχνείο. Αγνοί και ανυποψίαστοι σπουδαστές συνεργάζονται με πράκτορες μυστικών υπηρεσιών, χωρίς να το γνωρίζουν. Ρίχνονται τα πρώτα συνθήματα. Λαϊκή κυριαρχία. Έξω από τον ΝΑΤΟ. Κάτω η Χούντα. Όχι στον εμπεργό ενός τρελού κι άλλα. Από το απόγευμα της Τετάρτης, 14 Ενδεκάτου του 1973, το σπουδαστικό κίνημα μεταλλάσσεται σε πολιτικό και εκφράζεται ως αντίθεση προς τη δικτατορία. Πάμε στην Παρασκευή 16 Δεκάτου του 1973. Ένα απόσπασμα από το πόρισμα. Άτομο με πολιτική περιβολή, με μακριά μαλλιά και γενιάδα, κρατούσε μακρύκανο πυροβόλο όπλο και όχι μόνο ελεύθερα και ανεμπόδιστα, σαν να κινείτο σε οικείο και γνώριμο χώρο, κινείτο μεταξύ των οργάνων του Υπουργείου Δημοσίας Τάξεως, αλλά την πυροβολούσε με το φωνικό όπλο που κρατούσε από διάφορα σημεία του κτηρίου και από την ταράτσα. Κατά του πλήθους είχε κατά μεμονωμένων διαδηλωτών προς το Πολυτεχνείο και στην οδό Αβέρου. Τα στοιχεία της ταυτότητας και η κακούργος συμπεριφοράς του αντίστακτου αυτού φανιά βεβαιώνονται πλήρως από αποδείξεις. Από τις 8 η ώρα περίπου άρχισε η μέσα και έξω από το Πολυτεχνείο ρήψη βομβίδων δακρυγόνων από την αστυνομία. Ενώ η ψυχραιμία και η υπευθυνότητα είχαν εγκαταλείψει πολλά από τα κατώτερα, ιδίως οργανάτες. Όχι μόνο χτυπούσαν ανηλαιώς και βάναυσα τους διαδηλωτές, προκαλώντας σοβαρές κακώσεις αυτούς, αλλά την πυροβολούσαν με τα όπλα τους. Και είναι εύκολο να κρίνει κάποιος και να παρακολουθήσει την κατεύθυνση των εξαπολιωμένων πολίτων. Είναι έργο δικαιοσύνης
να τονιστεί από την αρχή ότι η τραγωδία δεν υπήρξε μονόπλευρη και δεν επάρκεινε μόνο το άβουλο πλήθος και τους νέους διαδηλωτές, αλλά διότι υπήρξαν και περιπτώσεις τραυματισμού αστυνομικών. Κατά δεκάδες οι τραυματίες διακομίζονται στο πρόχειρο υγειονομικό σταθμό του Πολυτεχνείου και από εκεί στο Εθνιστικό Κέντρο Αθηνών, δηλαδή το νοσοκομείο. Όταν άρχισε η διακομιδή των πρώτων τραυματιών στο Εθνιστικό Κέντρο Αθηνών, η ανθρώπινη βαρβαρότητα έδειξε το αληθινό της πρόσωπο. Αμάβρωσε και διέσυρε κάθε έννοια φιλαλληλίας και ανθρωπισμού. Οι τραυματίες δεν αποτελούσαν εκεί αντικείμενο περίπτωσης της κυβέρνησης, αλλά στόχο κανιβαλικών εκδηλώσεων εκ μέρους πολλών αστυνομικών υπαλλήλων υπό τις ευλογίες και παροτρύσεις του τότε διοικητικού διευθυντού του νοσοκομείου, ο οποίος κρατώνοντας παράνομα περίστροφο, υβρίζοντας και αντιλώντας και βλαστημώντας, περιφερόντας τους χώρους του νοσοκομείου, εσπείροντας τον δρόμο. Κακοποιούνταν επίσης βάναυσα όχι μόνο οι τραυματίες, αλλά και οι συνοδοί τους. Πάω σε άλλο απόσπασμα. Το Σάββατο, 17 Ενδεκάτου, στη 1:45, εμφανίζονται τα άρματα μάχης, τα τάγκς, τα οποία καταβγάζουν ολόκληρη την περιοχή με τους προβολείς τους. Οι εγκλεισμένοι χειροκροτούν τους στρατιώτες, ρίχνοντας διάφορα συνθήματα όπως «Αδέρφια μας φαντάρι, είμαστε άβλοι» κλπ. Μέλη της Συντονιστικής Επιτροπής των Φοιτητών στις 2:30 τη νύχτα ζητούν άμεση και ειρηνική εκένωση υπό την εγγύηση όμως και παρουσία εκπροσώπων της Εκκλησίας, της δικαιοσύνης, των καθηγητών τους, του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού και του τύπου. Προσπαθούν να αποφύγουν την αναμενόμενη κακοποίηση και επιζητούν να σωθούν. Οι όροι όμως απορρίπτονται, ακολουθεί ημίωρο εκνευρισμού, αγωνίας φόβου και απογοητεύσεων. Μπροστά από το χώρο του Πολυτεχνείου βρίσκονται ο υποστράτηγος διοικητής της αστυνομίας, ο Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Δημοσίας Τάξης και ο Αστυνομικός Διευθυντής Αθηνών. Κανένας όμως εκπρόσωπος της πνευματικής ηγεσίας του τόπου δεν είναι παρόν. Ένα απόσπασμα από την έξοδο των φοιτητών. Απομακρυνόμενοι από το Πολυτεχνείο, αγωνιώδες τους περιμένουν εκπλήξεις. Από παντού τους καταδιώκουν και τους χτυπούν. Στη γωνία των οδών του Τοσίτσα και Κοβουλίνας, άντρες της Κύπρου με πολιτική περιβολή, τους χτυπούν ανηλαιώς και πυροβολούν εναντίον τους. Ενώ στην ταράτσα έχουν εγκαταστήσει πυροβόλου. Στη συμβολή των οδών Πατησίων και Στουρνάρα, άντρες με πολιτική περιβολή, κρατώνοντας ρόπαλα, βγήκαν από ομάδα αστυνομικών και κακοποίησαν σε βάσιο καθηγητή του Πανεπιστημίου, τη σύζυγό του και νεαρό σπουδαστή, διότι έβγαιναν από το Πολυτεχνείο, όπου ο καθηγητής ιατρός και η σύζυγός του είχαν μεταβεί για την εκπλήρωση του ιατρικού των καθήκων τους. Οι ιεροπαλοφόροι αυτοί ήταν άντρες της ΕΣΑ με πολιτική περιβολή. Μέσα από τα συμπεράσματα του πορίσματος εδώ διαβάζω το τελευταίο απόσπασμα, όσα απίθανα εμφανίζονται και είναι πραγματικά απίστευτα, αλλά κατά τρόπο αναμφισβήτητο βεβαιώνονται και πλήρως αποδεικνύονται. Ήταν πολλά τα θύματα του Σαββάτου 17 Ενδεκάτου 1973 και της Κυριακής 18 Ενδεκάτου 1973. Το πλήθος των μαρτυρικών καταθέσεων και τα συλλεγέντα έγγραφα παρέχουν την πλήρη απόδειξη του προκειμένου. Τις αμέσως επόμενες μέρες ενελήφθησαν ο πρίτανης του Πολυτεχνείου, Κωνσταντίνος Μονοφάγος και οι καθηγητές Σκουλικίδης, Μπέρης, Κουμούτσους και Κελαρίδης, οι οποίοι στερήθηκαν την ελευθερία τους
επιμακρών στα κρατητήρια της ΕΣΑΝ, ΕΣΑΝ ελληνική στρατιωτική αστυνομία, και υποβλήθηκαν σε μαρτύρια. Θέλω να πω στους νέους μας, οι οποίοι έχουν παραστατικότητα, έχουν ορμή και άλλες προθέσεις. Οι περισσότεροι, τουλάχιστον στην αρχή, θέλω να πιστεύω, να προσέχετε την εκμετάλλευση από διάφορους, όπως ακούτε εδώ. Έτσι. Λοιπόν, θα δούμε ένα κομμάτι, ένα από αυτό να σας ευχαριστώ. Ένα απόσπασμα από το πραξικόπημα και στη συνέχεια η Μαυρομανολάκη Νικητούλα θα μας παρουσιάσει την υπόλοιπη γιορτή. Ευχαριστώ. Το πρώτο τραγούδι που θα ακούσουμε είναι ο Αρχηγός. Ερμηνεύουν οι μαθήτριες Μαρκάκη Δανιέλα, Μπαρκάτσα Έλενα και